Στη Βουλή, ο Γιώργος Παπανδρέου ζήτησε από τους υπουργούς την επιτάχυνση του κυβερνητικού έργου. Στόχος της κυβέρνησης είναι ο συνδυασμός της αξιοποίησης της δημόσιας περιουσίας, η οποία πρέπει να συμβαδίσει με τη δημοσιονομική εξυγίανση για την περίοδο 2012-2015. Πολλές αντιδράσεις πάντως προκάλεσε η θέση της κυρίας Μπιρμπίλη σε ενδοκυβερνητικό επίπεδο, καθώς θεωρείται ότι δημιουργεί σύγχυση αλλά και εμπόδια στο κυβερνητικό έργο. Η υπουργός είχε αποφύγει να έρθει πολλές φορές σε ρήξη με τους συνδικαλιστές της ΔΕΗ. Η ΔΕΗ σκιάχτηκε με το υστέρημα του ελληνικού λαού και δεν είναι προσπόληση. Η Υπουργός Περιβάλλοντος δήλωσε πως η αξία της ΔΕΗ, όπως αποτιμάται χρηματιστηριακά, είναι σαφώς υποτιμημένη. Θεωρώ λοιπόν ότι δεν ενδείκνυται ως χρόνος προβληματισμού για τη διάθεση πακέτου μετοχών της επιχείρησης. Σε βασικά δίκτυα, όπως αυτά του ηλεκτρισμού, των υδάτων και του φυσικού αερίου, είναι καλό ο έλεγχος να ανήκει στο δημόσιο, ώστε όταν βγούμε από την κρίση, να έχουμε μια στρατηγική υποδομή για να δημιουργήσουμε την προοπτική της ανάπτυξής μας. Αυτό που είπε η κυρία Μπιρμπίλη δεν διαφοροποιήθηκε σε τίποτα από αυτό που είχε υποθεί μέχρι σήμερα. Μίλησε για τον δημόσιο έλεγχο σε συγκεκριμένες επιχειρήσεις και φυσικά όχι για τη διαχείριση. Στην σύσκεψη αποφασίστηκε μέχρι τις 15 Απριλίου να έχει παρουσιαστεί το σχέδιο αποκρατικοποιήσεων 15 δισεκατομμυρίων ευρώ. Έντονα επικρίνει η αντιπολίτευση τους κυβερνητικούς χειρισμούς. Η Νέα Δημοκρατία δεν διαφωνεί με τους στόχους της σταθεροποίησης και της εξυγίανσης της ελληνικής οικονομίας. Διαφωνούμε με το μείγμα της εφαρμοζόμενης πολιτικής, διότι αυτή η πολιτική δεν βγαίνει. Λύση για το λαό είναι να μην αναγνωρίσει ούτε δεκάρα από το χρέος της πλουτοκρατίας, να οργανωθεί για την ανατροπή της αντιλαϊκής πολιτικής. Στον οικονομικό τομέα, η κυβέρνηση έχει ξεπεράσει προπολού το βαθμό της ανικανότητας. Ήδη κινείται στο βαθμό της επικινδυνότητας. Αύριο, με ερώτησή μου, θα ζητήσω από τον Πρωθυπουργό, επισήμως, να εξηγήσει ποια μέτρα ακριβώς σκοπεύει να πάρει. Πότε η κυρία Μπιρμπίλη, πότε ο κύριος Μπεγλίτης, πότε κάποιος άλλος ακυρώνουν όσα λέει ο Πρωθυπουργός, δηλώνοντας ότι στη ΔΕΗ, στην ΕΙΔΑΠ, στις προβληματικές βιομηχανίες του ΙΕΘΑ, στις τράπεζες, στον ευρύτερο δημόσιο τομέα, δεν πρέπει και δεν θα αλλάξει τίποτα. Γιατί όλα μπορούν να γίνουν εκτός από το ΠΑΣΟΚ να φάει τις σάρκες του.